Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και σήμερα θα δούμε τα τετραγωνάκια της γιαγιάς, τα Granny Squares. Όπως βλέπετε εδώ έχω πολλά και διάφορα, σε διάφορα χρώματα που έχω κάνει και που θα κάνουμε σε διάφορα βίντεο, σε διάφορα tutorial. Έχω κάνει παράδειγμα, το πιο πρόσφατο που έχω κάνει είναι αυτό, μισό κλασικό με τρύπες και μισό γεμάτο. Θα βρείτε και αυτό όπως και άλλες ιδέες στα link που περνούν κατά τη διάρκεια του βίντεο ή στο τέλος του βίντεο, αλλά και στην περιγραφή όπου βάζω διάφορα link, διάφορες πληροφορίες, διάφορες ιδέες. Αρχίζουμε λοιπόν να κάνουμε αυτό. Σας έδειξα αυτό εδώ γιατί είναι στην πραγματικότητα μισό κλασικό και μισό γεμάτο. Κατά τον ίδιο τρόπο εδώ θα κάνουμε ένα ολόκληρο, βέβαια, ένα ολόκληρο τετράγωνο της γιαγιάς, αλλά μισό ενός χρώματος και μισό του άλλου χρώματος. Λοιπόν, για να έχετε ιδέες, εγώ επέλεξα αυτά τα χρώματα γιατί κατά τη γνώμη είναι πολύ καλός συνδυασμός. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω άλλου χρώματος κλωστές που φαίνεται ότι δεν ταιριάζουν, αλλά στην πραγματικότητα βγάζουν πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Αυτό το πράσινο που συχνά χρησιμοποιείται για μορουδιακές κουβερτούλες, ζακετούλες και τέτοια, και το ροζ επίσης. Λοιπόν, για να κάνουμε ένα τετράγωνο της γιαγιάς, όπως έχω ήδη πει, αρχίζουμε πάντα από το κέντρο και δουλεύουμε όπως όταν δουλεύουμε σε κύκλο. Αρχίζουμε με το μαγικό δαχτυλίδι ή μαγικό κύκλο, όπως κοινώς είναι γνωστό, είτε με 4-5 αλυσίδες που είναι αρκετές, τις οποίες στη συνέχεια κλείνουμε σε κύκλο. Και αυτά τα tutorial θα τα βρείτε μαζί με τα άλλα κατά τη διάρκεια, στο τέλος του βίντεο, είτε στην περιγραφή που βρίσκεται κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, αρχίζουμε πολύ σύντομα, αν και όπως σας έχω πει θα βρείτε τα σχετικά βίντεο. Αρχίζω πολύ σύντομα με το μαγικό κύκλο και για να κάνουμε το μαγικό κύκλο σας δείχνω σύντομα λοιπόν. Τοποθετούμε την κλωστή, το κοντό μέρος της κλωστής από αυτή την πλευρά, το μακρύ μέρος της κλωστής, κλωστή εργασίας ονομάζεται, από την άλλη πλευρά. Παίρνουμε την κλωστή εργασίας, την γυρνούμε γύρω από το δάχτυλό μας κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε να σχηματίσουμε αυτό το χ εδώ. Στην συνέχεια παίρνουμε το τσιγκελάκι μας, το παίρνουμε κάτω από την πρώτη κλωστή και παίρνουμε την δεύτερη. Όπως βλέπετε έχουμε σχηματίσει μια φυλίτσα εδώ. Πάμε, παίρνουμε το μακρύ μέρος της κλωστής, το οποίο κρατώ με τα δάχτυλά μου για να το βρω γρήγορα, και το περνούμε από αυτή την φυλίτσα και κάναμε λοιπόν μια λυσιδίτσα. Τώρα για να δουλέψουμε σε αυτό το σχέδιο εδώ θα κάνουμε 3 αλυσιδίτσες και κάνουμε αυτές τις 3 αλυσιδίτσες που μετρούν για ένα ποδαράκι, και θα κάνω ακόμη 2 ποδαράκια για να κάνω το πρώτο group από τα 4 που κάνουμε κανονικά. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε τα 4 group με 3 ποδαράκια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή δουλεύουμε γεμάτο, χωρίζουμε με 2 αλυσιδίτσες τα group. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε 4 group που αποτελούνται από 3 ποδαράκια το κάθε group. Επειδή δουλεύουμε σε γεμάτο τετραγωνάκι, το κάθε group χωρίζεται από το άλλο με 2 αλυσιδίτσες, γιατί η γωνία μας στο γεμάτο τετραγωνάκι γίνεται με 2 αλυσιδίτσες, ενώ στο κανονικό κλασικό χρησιμοποιούμε 3 αλυσιδίτσες. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτές τις 3 αλυσιδίτσες μετρούν σαν ένα ποδαράκι, άρα κάνω λοιπόν άλλα 2 ποδαράκια για να δημιουργήσω το πρώτο group των 3. Για να κάνω το ποδαράκι, ένα ζετέ, ένα ρίξιμο, όπως αλλιώς λέγεται. Δουλεύουμε μέσα στον κύκλο, στον πρώτο γύρο δουλεύουμε μέσα στον κύκλο. Παίρνω την κλωστή και έχω 3 στυλιές στο τσιγκελάκι μου. Ένα ζετέ, δηλαδή ένα ρίξιμο. Παίρνω την κλωστή από τις 2 θηλιές και ακόμη ένα ζετέ και παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Κάνω και το τρίτο ποδαράκι μου εδώ. Κάνω τις 2 αλυσιδίτσες μου, γιατί χωρίζω το πρώτο group από το δεύτερο, 3 ποδαράκια και εδώ.
Θα κάνω το τρίτο μου τώρα. Τώρα θα κάνω το τρίτο μου, αλλά χάρη ευκολίας θα αλλάξω την κλωστή μου εδώ. Μπορείτε να την αλλάξετε και ανάμεσα στις δύο αλυσιδίτσες εδώ πέρα, αλλά χάρη ευκολίας η αλλαγή του χρώματος καλύτερα να γίνεται στο τρίτο ποδαράκι εδώ, δηλαδή να αλλάξω την κλωστή μου, αρχίζω να δουλεύω το ποδαράκι μου, ένα ζετέ παίρνω την κλωστή από τις δύο πρώτες θηλιές και δεν τελειώνω το ποδαράκι μου, παίρνω την άλλη κλωστή. Για όσους δεν γνωρίζουν πώς αλλάζουμε κλωστές, παίρνω λοιπόν την άλλη κλωστή και τελειώνω το ποδαράκι μου με την άλλη κλωστή, δύο αλυσιδίτσες. Τώρα παίρνω όλες τις κλωστές αυτές εδώ, εκτός από την πράσινη, σφίγγω λίγο εδώ περισσότερο, παίρνω όλες αυτές και τις κλωστές τις κοντούλες και τη μακριά κλωστή που χρησιμοποίησα ως τώρα, γιατί πρέπει να κρύψω την κλωστή μου. Όπως βλέπετε, δουλεύοντας με αυτόν τον τρόπο έχουμε καθαρό το πίσω μέρος του πλεκτού μας. Γι' αυτό το λόγο πιάνω εδώ στο χέρι μου ελαφριά τις κλωστές αυτές και κάνω το τρίτο γκρουπ με 3 ποδαράκια. Δύο αλυσιδίτσες, το τέταρτο γκρουπ με 3 ποδαράκια, και όπως έχω ήδη κάνει εδώ για να αλλάξω την κλωστή μου, κάνω και εδώ το ποδαράκι μου, το αρχίζω, ένα ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις δύο θηλιές και αλλάζω την κλωστή, τη φέρνω από εδώ για να μην την μπερδέψω, παίρνω το άλλο χρώμα κλωστής και τελειώνω την βελονιά μου, το ποδαράκι μου με το άλλο χρώμα. Δύο αλυσιδίτσες μας χρειάζονται για να δημιουργήσουμε το χώρο εδώ ανάμεσα σε αυτά τα δύο γκρουπ και κλείνω κάνοντας μια βοβή βελονίτσα, δηλαδή στην τρίτη αλυσιδίτσα μου παίρνω την κλωστή και την περνώ από τη μία θηλιά μου εδώ και από την άλλη εδώ. Τώρα μπορώ να αφήσω αυτές τις κλωστούλες όλες, θα παίρνω μαζί μου αυτά τα δύο μακριά μέρη της κλωστής, σφίγγω εδώ γιατί τελειώσαμε το πρώτο μας γύρο. Τώρα πάμε στον δεύτερο μας γύρο, κάνουμε 3 αλυσιδίτσες που μετρούν σαν ένα ποδαράκι και όπως στα γεμάτα τα τετράγωνα δουλεύουμε ένα ποδαράκι σε κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Λοιπόν, έχω κάνει λοιπόν εδώ τις 3 αλυσίδες που μετρούν σαν ένα ποδαράκι και κάνω άλλα 2 ποδαράκια εδώ, παίρνω και την κλωστή μέσα την άλλη για να την κρύψω. Κάνω λοιπόν εδώ σε αυτό το πρώτο γύρο είναι 3 τα ποδαράκια μας, αλλά δεν θα σας τα λέω κάθε φορά, γιατί κάθε φορά προστίθενται ποδαράκια από τις γωνίες που κάνουμε, άρα σας λέω ότι αυτά είναι 3, αλλά δεν θα σας τα μετράω κάθε φορά, θα σας λέω ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Φτάσαμε λοιπόν στη γωνία μας 2 ποδαράκια, όπως κάνουμε κανονικά στο γεμάτο τετραγωνάκι, 2 ποδαράκια, 2 αλυσιδίτσες και άλλα 2 ποδαράκια και κάναμε, όπως βλέπετε, εδώ είναι τα ποδαράκια που θα δουλέψουμε στην επόμενη σειρά. Όπως βλέπετε προστίθενται 2 ποδαράκια στην κάθε. Αυτά τα 2 ποδαράκια για παράδειγμα θα προσθεθούν στην επόμενη σειρά συν τα 2 που θα έχουμε από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, τώρα 3 ποδαράκια, δηλαδή ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης μας σειράς.
και κάνουμε εδώ στη γωνία 2 ποδαράκια. Εδώ όμως θα αλλάξω την κλωστή μου, οπότε όπως έχω κάνει και τις άλλες φορές θα κάνω το μισό ποδαράκι με την κλωστή αυτού του χρώματος και μετά θα το τελειώσω με το άλλο χρώμα κλωστής, γιατί αλλάζω 2 αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια. Η κλωστή που παίρνουμε μαζί μας και κρύβουμε πρέπει να είναι λίγο ελαφρά τεντωμένη, αλλά όχι πολύ, γιατί θα σας χαράσει τις γωνίες άμα την έχετε πολύ τεντωμένη. Τώρα και εδώ 3 ποδαράκια και κάνουμε 1 ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Και το τρίτο ποδαράκι εδώ, και εδώ είμαι στη γωνία μου, 2 ποδαράκια, δύο αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια. Τώρα εδώ έχουμε τα 3 ποδαράκια, δύο ποδαράκια εδώ, και εδώ αλλάζω κλωστή, 2 αλυσιδίτσες, 2 ποδαράκια, και κλείνω εδώ στην τρίτη αλυσιδίτσα από τις 3 που έκανα στην αρχή. Παίρνω την κλωστή με μια βοβή βελονίτσα, δηλαδή παίρνω την κλωστή, την παίρνω από τη μία θηλιά και από την άλλη θηλιά, και έχω τελειώσει το γύρο μου αυτό. Και όπως βλέπετε το τετραγωνάκι γίνεται πολύ όμορφο, παρότι είναι πολύ γρήγορη και πρόχειρη η δουλειά μου. Λοιπόν, και τα 2 χρώματα αυτά είναι πολύ ωραία. Και κάνω και τον επόμενο μου γύρο, 3 αλυσιδίτσες που μετρούν σαν ένα ποδαράκι όπως είπαμε. Εδώ αυτά τα ποδαράκια που είναι εδώ, θα τα κάνω στην επιστροφή. Θα τελειώσω το γύρο μου. Εδώ θα κάνω αυτά τα ποδαράκια που μου έχουν απομείνει από εδώ. Αυτές τις αλυσίδες μετρούν σαν ένα ποδαράκι, άρα εδώ κάνω το επόμενο. Όπως βλέπετε από την άλλη πλευρά η δουλειά μου είναι καθαρή. Λοιπόν, εδώ κάνουμε 2 ποδαράκια, όπως κάνουμε σε όλα τα γεμάτα τετράγωνα, 2 ποδαράκια, 2 αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια. Και κάνω εδώ ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς μου.
Εδώ κάνω τη γωνία μου, την οποία θα αρχίσω με το ένα χρώμα, 2 ποδαράκια λοιπόν. Το δεύτερο, όπως είπαμε, αλλάζω, δουλεύω το μισό και το άλλο μισό το τελειώνω με την άλλη κλωστή για να κάνω τις 2 αλυσιδίτσες μου, τα 2 ποδαράκια που μου απομένουν εδώ, και για να συνεχίσω στην επόμενη πλευρά, όπου θα κάνω ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Παίρνω και την κλωστή αυτή, μην ξεχνάμε μαζί μας το άλλο χρώμα, για να έχουμε καθαρό το πίσω μέρος μας, το πίσω μέρος της δουλειάς μας. Πώς βλέπετε γίνεται καθαρό. Λοιπόν, και δύο αλυσιδίτσες και άλλα 2 ποδαράκια εδώ στη γωνία μου, και εδώ σε αυτή την πλευρά θα κάνω ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς μου, παίρνοντας και την κλωστή εδώ, μην τη χάσω. Όπως βλέπετε δεν φαίνεται τίποτα εδώ. Ήρθε και ο ήλιος, οπότε ευτυχώς τελειώνουμε και θα στο βίντεο, στο tutorial. Και εδώ λοιπόν κάνω 2 ποδαράκια, γιατί είμαι στη γωνία μου, 2 ποδαράκια. Επειδή θα αλλάξω κλωστή, αρχίζω το δεύτερο ποδαράκι μου και το τελειώνω με το άλλο χρώμα κλωστής. Δύο αλυσιδίτσες και 2 ποδαράκια και κάνω και τις τελευταίες μου φιλιές που είναι από αυτή την πλευρά, που είχα πει στην αρχή της σειράς ότι θα τις τελειώσω στο γυρισμό. Κάνω λοιπόν και ό,τι μου απόμενε από εδώ και κλείνω το πλεκτό μου με μια βοβή βελονίτσα εδώ στην τρίτη αλυσιδίτσα. Επειδή τελειώνω αυτή η κλωστίδα, δεν μου χρειάζεται, την αφήνω. Κάνω λοιπόν
Κάνω λοιπόν μια βοβή βελονίτσα εδώ, παίρνω την κλωστή από τη μία θηλιά και από την άλλη και έχω τελειώσει. Και αυτό είναι το τετραγωνάκι μας, το δίχρωμο, όπως βλέπετε είναι πολύ όμορφο. Είναι έντονα τα χρώματα, κάνουν καλή αντίθεση και μου άρεσαν. Ξεκίνησα να το κάνω έτσι κατά τύχη, αλλά μου αρέσανε και όπως βλέπετε βγαίνει πολύ ωραίο. Αρχίσαμε λοιπόν από το κέντρο, είτε κάνοντας το μαγικό κύκλο είτε κάνοντας 4-5 λυσιδίτσες και μετά τις κλείσαμε σε κύκλο. Εγώ το άρχισα με το μαγικό κύκλο. Τα σχετικά βίντεο θα τα βρείτε όπως έχω πει κατά τη διάρκεια, στο τέλος ή στην περιγραφή. Στη συνέχεια κάναμε 4 γκρουπ με 3 ποδαράκια. Ανάμεσα στα γκρουπ, τα γκρουπ αυτά χωρίζονται, αυτές οι ομάδες με τα 3 ποδαράκια χωρίζονται από 2 λυσιδίτσες, γιατί δουλεύουμε γεμάτο τετραγωνάκι. Και εδώ άλλαξα την κλωστή τελειώνοντας το τελευταίο ποδαράκι από αυτό του τρίγωνο, τελειώνοντας το τελευταίο ποδαράκι. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.